Στο πρώτο μέρος της αρχαϊκής περίοδου, κάναμε αναφορά στις μεγάλες αλλαγές που οδήγησαν τον ελληνικό κόσμο στο αποκορύφωμα της ακμής του, τόσο σε οικονομικό επίπεδο, όσο και σε στρατιωτικό και πολιτικό. Είχαμε μείνει στην οριστική καταστροφή της Βασιλείας τον 8ο με 7ο αιώνα σε σχεδόν όλες τις ελληνικές πόλεις-κράτη και την αντικατάστασή τους από τους ευγενείς ή αριστοκράτες. Η τάξη αυτή, που αποτελούνταν από γεωκτήμονες και έφυπους πολεμιστές, θα αντικατασταθεί από τους ολιγαρχικούς, τη νέα αναδυόμενη αστική τάξη. Πλέον περνάμε σε μια εποχή όπου το χρήμα προσδίδει εξουσία και όχι κατοχή γης. Στις περισσότερες πόλεις, το πολιτικό σύστημα της ολιγαρχίας ήταν συγκεντρωτικό, όμως υπήρχε σε ορισμένες μια διαφορετικού τύπου και πιο μετριοπαθής ολιγαρχία, η τιμηματική. Σε αυτή, όσοι πολίτες είχαν το τίμημα, δηλαδή την οικονομική επιφάνεια, συμμετείχαν συλλογικά στη λήψη των αποφάσεων, με αποτέλεσμα να ονομαστεί το πολίτευμα από τον Αριστοτέλη, με μια δόση υπερβολής, μικρά δημοκρατία. Οι ολιγαρχικοί, έχοντας την οικονομία στα χέρια τους, έδειξαν μεγάλη διαφορία για το κοινωνικό σύνολο και τα προβλήματά του, με αποτέλεσμα πολύ γρήγορα να ξεκινήσουν οι κοινωνικές αναταραχές. Όσοι τιμοκράτες έπαιξαν έξυπνα, προχώρησαν σε μεταρρυθμίσεις, ώστε να καταλαγιάσουν τα πνεύματα από τη μία, αλλά και να εξασφαλίσουν και τη δική τους ασφάλεια από την άλλη. Αυτοί οδηγήθηκαν σιγά σιγά στην παραχώρηση μιας έμεσης αντιπροσωπεύσεως, δηλαδή παραχώρησαν το δικαίωμα στα μεσαία στρώματα να εκλέγουν τον ολιγάρχη της αρεσκίας τους. Ο αιρετός άρχοντας είχε την εξουσία που είχε πριν, απλώς η εκλογική νομιμοποίηση θα έδινε την εντύπωση στην κοινωνία πως έτσι θα εξανάγκαζε την κυβερνώσα τάξη να ακολουθήσει κοινωνικές πολιτικές. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Ο εκλεγμένος ολιγάρχης θα ονομαστεί εσυμνήτης. Όσοι ολιγάρχες από την άλλη δεν αποδέχονταν να προχωρήσουν σε κοινωνικές μεταρρυθμίσεις, οι πολίτες αργά ή γρήγορα θα τους ανατρέψουν μέσω εξεγέρσεων, στις οποίες ηγούνται άνδρες, οι οποίοι θα ονομαστούν τύρανοι. Οι τύρανοι λάμβαναν την εξουσία εξωθεσμικά μεν, αλλά με την κοινωνική ανοχή δε, και είχαν τις ίδιες εξουσίες που είχαν στο παρελθόν οι βασιλείς. Μέσω των τυράννων, η κοινωνία θα φτάσει μέσω μιας άλλης οδού και πάλι στην έμεση αντιπροσώπευση, καθώς ο τύραννος είναι εκπρόσωπος της κοινωνικής οργής και άρα επιλεγμένος από τους πολίτες, αυτή τη φορά όχι μέσω της εκλογής, αλλά με τη χρήση βίας. Ο Πλάτων θα μας πληροφορήσει ότι ο λαός τότε εκτιμούσε τους τυράννους γιατί τον έσωζε από τους πλούσιους. Σε πολλές αρχαίες πόλεις του 7ου και του 6ου αιώνος, βλέπουμε ότι οι τύραννοι οδηγούν τους πολίτες εναντίον των ευγενών. Τον 6ο αιώνα π.Χ., ο τύραννος των Μεγάρων Θεαγέννης, αφού κατέλαβε την εξουσία, έβαλε τους χωρικούς να εξοντώσουν τα πρόβατα των ευγενών. Ένα άλλο παράδειγμα είναι τα λόγια του ποιητή Θέογνη, γόνου αριστοκρατικής οικογένειας από τα Μέγαρα, ο οποίος έλεγε τον 6ο αιώνα με θλίψη πως κυβερνούν οι έμποροι και οι ταπεινοί βγήκαν πάνω από τους ευγενείς. Ο Θέογνης ήταν θλιμμένος καθώς του είχαν αρπάξει την περιουσία με τη βία. Έτσι υποτιμητικά έβλεπαν οι ολιγαρχικοί τους απλούς πολίτες, ενώ από την άλλη οι τύραννοι εμφανίζονταν ως οι σωτήρες του απλού λαού. Φυσικά αυτό ίσχυε στην αρχή. Γρήγορα πολλοί τύραννοι θα αποδειχτούν το ίδιο άπλιστοι με τους προκατόχους τους και σε μερικές περιπτώσεις ακόμη και χειρότεροι. Και έτσι θα περάσουμε στη δεύτερη φάση της τυραννίας, η οποία πλέον εξισώνεται με την ολιγαρχία ως το ίδιο αυταρχική. Στο τέλος της εξελικτικής αυτής πορείας, η οδός που ακολούθησαν οι μετριοπαθείς ευγενείς θα οδηγήσει στην επικράτηση της εσυμνητείας, η οποία έχει ως χαρακτηριστικό την κοινωνική νομιμοποίηση δια της εκλογής για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, συνήθως ένα χρόνο, ενώ σε όσες περιοχές οι ευγενείς χειρίστηκαν τη λαϊκή οργή λάθος, οδηγήθηκαν στην τυραννία, η οποία είναι διαβίου. Φυσικά και τα δύο αυτά συστήματα έχουν προσποπαγή χαρακτήρα, και αυτό σημαίνει ότι και οι δύο κυβερνώντες έχουν στην πραγματικότητα την ίδια εξουσία, ανεξαρτήτως του χρόνου που τη διαχειρίζονται. Έτσι, το πολιτικό πρόβλημα παραμένει, καθώς η κοινωνία σε όλες τις περιπτώσεις αδυνατεί να ελέγξει τους κυβερνώντες θεσμικά. Πώς θα λυθεί το πρόβλημα? Στις αρχές του 6ου αιώνος, ο εσυμνήτης ή διαλλακτής όλων θα προχωρήσει σε μεταρρυθμίσεις οι οποίες θα οδηγήσουν σε μια τεράστια τομή για τον ελληνικό κόσμο, για την πολιτική αλλά και την παγκόσμια ιστορία. Μετά από κοινή συμφωνία των ευγενών και του αθηναϊκού λαού, ο αρχαίος νομοθέτης ανέλαβε να αντιμετωπίσει ένα μεγάλο πολιτικό-οικονομικό αδιέξοδο στο οποίο βρισκόταν η πόλη εκείνη την περίοδο, το οποίο είχε κυρίως να κάνει με το αγροτικό πρόβλημα. Οι αγρότες κατέληγαν συνεχώς να χάνουν την ελευθερία τους από τους πλούσιους λόγω της αδυναμίας τους να αποπληρώσουν τα χρέη τους.
Όσο και αν κατά καιρούς τα χρέη σβήνονταν, αυτά ξαναδημιουργούνταν σε μικρό χρονικό διάστημα. Και έτσι έγινε αντιληπτό ότι αυτή η πρακτική δεν ήταν αρκετή για να λύσει το μεγάλο πρόβλημα. Χρειαζόταν μια πιο ριζοσπαστική λύση. Ο Σόλων, το 592 π.Χ., προχώρησε στη συσάχθεια, δηλαδή απελευθέρωσε όσους πολίτες είχαν γίνει δούλοι και έσβησε όλα τα χρέη των μικρών γεωργών, ενώ στη συνέχεια απαγόρευσε διαπαντός τον δανεισμό με εγγύηση στην προσωπική ελευθερία. Μάλιστα, θέσπισε και ανώτατο όριο εδαφικής ιδιοκτησίας, ώστε να μην μπορούν οι ευγενείς να αρπάξουν τη γη των αγροτών. Το επόμενο πρόβλημα που κλήθηκε να λύσει ο Σόλων ήταν το μετά τις μεταρρυθμίσεις. Δεδομένου ότι οι ευγενείς είχαν τη δύναμη, θα μπορούσαν ανά πάσα στιγμή να αλλάξουν τους νόμους ή ακόμη και να τους αγνοήσουν. Ποια θα έπρεπε να είναι η λύση σε αυτό? Ο Μέγας Νομοθέτης αποφάσισε να εισάγει τον Αθηναϊκό Δήμο στο πολιτικό σύστημα, εφαρμόζοντας στην πόλη το σύστημα της αντιπροσώπευσης, το οποίο να τονίσουμε ότι είναι πολύ διαφορετικό από την έμμεση αντιπροσώπευση που αναφέραμε παραπάνω. Ο Σόλωνας καθιερώνει την Εκκλησία του Δήμου, μέσω της οποίας οι Αθηναίοι πολίτες ελέγχουν άμεσα τους κυβερνώντες ευγενείς και κάθε απόφαση θα πρέπει πλέον να περνάει από την έγκριση του Δήμου. Έτσι, θα αποφευχθεί από τη μία ο κίνδυνος να χάσουν οι αγρότες την ελευθερία τους μέσω της αλλαγής των υφιστάμενων νόμων από τους ευγενείς, και από την άλλη, οι ευγενείς θα κρατήσουν την εξουσία που είχαν. Ο Σόλων είχε βρει επιτέλους τη χρυσή τομή. Επιπλέον, ο Σόλων θα ιδρύσει τη Βουλή των 400, το Λαϊκό Δικαστήριο της Ηλιαίας, διατήρησε τον Άριο Πάγο, το παλαιό δικαστήριο των Ευγενών, του οποίου όμως μειώθηκαν οι εξουσίες, και για να σιγουρέψει ότι ο Αθηναϊκός Δήμος δεν θα αποδυναμωθεί δια της απουσίας του από τη λήψη των αποφάσεων, θεσπίζει νόμο για την υποχρεωτική συμμετοχή των πολιτών στα κοινά. Πλέον ο λαός δεν επιλέγει απλώς αυτόν που θα τον εξουσιάζει, αλλά τον ελέγχει άμεσα, του κατανέμει ευθύνες και αν το θεωρήσει δίκαιο, τον δικάζει και τον τιμωρεί. Ένα τεράστιο βήμα προς τη δημοκρατία είχε μόλις γίνει. Όμως με την αντιπροσώπευση, η κοινωνία δεν ενσάρκωνε πλήρως το πολιτικό σύστημα. Απλώς ήλεγχε αυτούς που είχαν την εξουσία. Και αυτοί που είχαν την εξουσία δεν θα ανέχονταν για πολύ τον έλεγχο του απλού λαού. Η αδυναμία του νέου συστήματος φάνηκε πολύ γρήγορα με την τυραννία του Πισίστρατου, ο οποίος στην περίοδο 561 έως 527 π.Χ. κατάφερε να επιβληθεί 3 φορές στην Αθήνα. Ο Αθηναίος τύραννος, θέλοντας να κρατήσει ισορροπίες, δεν τόλμησε να καταλύσει πλήρως την νομοθεσία του Σόλωνος, κάτι που δείχνει ότι ο αθηναϊκός λαός την είχε ενστερνιστεί. Όμως προσπαθούσε συνεχώς να παρεμποδίζει τη λειτουργία του. Ο Σόλωνας καλούσε συνεχώς τους Αθηναίους να του αντισταθούν, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Οριστικό τέλος θα μπει στην τυραννία του Πισίστρατου λόγω του φυσικού του θανάτου το 527. Οι δύο γη του, ο Ιππίας και ο Ύπαρχος, θα είναι οι τελευταίοι Αθηναίοι εκπρόσωποι του τυραννικού πολιτεύματος στην αρχαϊκή εποχή. Ο Ύπαρχος θα δολοφονηθεί σύντομα και ο Ιππίας θα χάσει την εξουσία του 510 μετά την παρέμβαση του Σπαρτιάτη βασιλιά Κλεομένη. Το 508-507 π.Χ. ο Κλεισθένης θα αναλάβει την εξουσία στην Αθήνα για να επαναφέρει την πολιτική σταθερότητα των Αθηνών. Όχι μόνο θα το καταφέρει, αλλά θα πάει το πολιτικό σύστημα της πόλεως ένα βήμα παραπέρα, οδηγώντας στον εκδημοκρατισμό της. Ο Αριστοτέλης θα πει πως ο Κλεισθένης έδωσε την πολιτεία στο λαό και δεν έχει καθόλου άδικο. Με τις μεταρρυθμίσεις του Κλεισθένη, οι Αθηναίοι πολίτες εκλέγουν αποκλειστικά τους 10 στρατηγούς. Οι ευγενείς από εδώ και πέρα είναι κομμάτι του Αθηναϊκού Δήμου και χάνουν τη δύναμη που είχαν ως εντολοδόχοι των Αθηναίων, όσο ίσχυε το προηγούμενο σύστημα. Η Βουλή των 400 αυξάνεται στους 500, οι οποίοι θα ετοιμάζουν τα θέματα για τα οποία θα παίρνει αποφάσεις η Εκκλησία του Δήμου αποκλειστικά. Για να προστατευτεί το νέο πολιτικό σύστημα, ο Κλεισθένης θέσπισε και τον οστρακισμό ή εξωστρακισμό, στον οποίο μία φορά το χρόνο όποιος λάμβανε 6.000 ψήφους από το Δήμο εξοριζόταν αυτομάτως για 10 χρόνια. Στόχος του μέτρου αυτού ήταν να προστατευτεί το νέο πολιτικό σύστημα από την πολιτική δύναμη που μπορεί να συσσόρευε κάποιος ρήτορας, ο οποίος μπορεί τελικώς να οδηγούσε στην επιβολή της τυραννίας. Η Αθήνα με τις μεταρρυθμίσεις που ξεκίνησε ο Σόλωνας και ολοκλήρωσε ο Κλεισθένης είχε φτάσει στο ανώτατο στάδιο της ελευθερίας που θα μπορούσε να οδηγηθεί την εποχή εκείνη μια πόλη κράτος. Το πολιτικό αυτό σύστημα θα μεταγγιστεί σιγά σιγά στις περισσότερες ελληνικές πόλεις και πολύ σύντομα ο ελληνισμός θα μπει σε μια νέα εποχή, την κλασική, για την οποία μέχρι σήμερα θαυμάζεται από όλο τον πλανήτη. Στις μέρες μας κάθε χώρα, κάθε λαός έχει ένα αίτημα το οποίο εκφράζεται με μια ελληνική λέξη, δημοκρατία, για την οποία θα μιλήσουμε στο επόμενο επεισόδιο για την πολιτική ανάπτυξη του ελληνικού κόσμου. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και γίνετε συνδρομητές στο κανάλι. Ενώ εδώ μπορείτε να δείτε και προηγούμενα επεισόδια της σειράς Ελληνικός κόσμος και πολιτική.